Καλημέρα. Η μέρα 10η είναι η τελευταία μέρα στην Τυφλίδα. Στην ουσία ξεκινάμε το δρόμο της επιστροφής και συνεχίζουμε. Επόμενο σταθμός Κουταΐσι και Σπήλαιο του Προμηθέα, όπου θα μείνουμε εκεί σήμερα. Φτάσαμε Κουταΐσι σχετικά νωρίς, βρήκαμε το ξενοδοχείο, αφήσαμε τα πράγματα και ήρθαμε να δούμε το Σπήλαιο του Προμηθέα. Τα λέμε μέσα. Εισερχόμαστε μέσα στη σπηλιά. Αγωνία. Ποιος ξέρει την ιστορία του Προμηθέα? Για πείτε μου στα σχόλια. Δείτε βάθος. Ακόμα και εδώ μας ακολουθάει η βροχή. Ναι, μέχρι και μέσα στο σπήλαιο πέφτει νερά πάνω μας. Αυτά. Τέλος ημέρας. Το τυχερό μας συννεφάκι. Ναι. Τέλος 10η μέρας.